Καλημέρα σας, ονομάζομαι Πισαλίτης Αθανάσιος, είμαι τεχνολόγος γεωπόνους και παραγωγός ακτινιδίων. Σήμερα θα κοιτάξουμε να δώσουμε κάποιες συμβουλές πάνω στο κλάδεμα της ακτινιδιάς και το τι πρέπει να προσέξει ένας παραγωγός στο κλάδεμα. Το πρώτο πράγμα, αυτό καταρχήν το σύστημα εδώ είναι ένα σύστημα TAF τροποποιημένο σε TOL, όπως μπορεί να δείξει λίγο η κάμερα εδώ, είναι και κλειμένο με 3 σύρματα, 1, 2, 3 σύρματα. Είναι μια τροποποίηση του κλασικού TAF που είναι μόνο η γωνία, με αποτέλεσμα εδώ να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε μεγαλύτερη βέργα και να δένεται η βέργα εδώ πέρα κάτω και όχι πάνω εδώ. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε στο δέντρο είναι η γενική εικόνα του και να δούμε πόσα κλαδιά περίπου μπορούμε να αφήσουμε για την επόμενη χρονιά. Η πρακτική εμπειρία λέει ότι πρέπει σε κάθε δέντρο να αφήνουμε γύρω στις 15 με 17 βέργες. Αλλά αυτό είναι πολύ σχετικό και αφορά το κάθε δέντρο ξεχωριστά. Αν κάποιο δέντρο είναι καχυκτικό, αφήνουμε λιγότερες. Αν είναι κάποιο πολύ πιο ζωηρό, έχουμε περιθώριο να αφήσουμε αρκετές βέργες. Αρκεί να μην μπλέκονται μεταξύ τους. Είναι σημαντικό αυτό, να μην μπλέκονται μεταξύ τους και δημιουργούν ανταγωνισμό η μία με την άλλη. Μία βασική αρχή πάλι στο κλάδεμα είναι ότι αφήνουμε όσο γίνεται καινούργιες βέργες. Βέργες δηλαδή οι οποίες δεν καρποφορήσαν. Παράδειγμα αυτό εδώ τώρα, εδώ πρέπει να φύγει αυτό το κλαδί, το οποίο ήδη καρποφόρησε εδώ. Ό,τι ήταν να δώσει μας το έχει δώσει, φεύγει και μένει αυτό το κλαδί, το οποίο δεν έχει. Όπως επίσης αφήνουμε αυτό εδώ. Το κόβουμε και εδώ και το κόβουμε και λίγο στη μύτη. Ο στόχος μας είναι, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα ψαροκόκαλο, κλαδιά αριστερά του δέντρου και κλαδιά δεξιά του δέντρου. Κλαδεύουμε από έξω προς τα μέσα και σιγά σιγά κάνουμε ένα φινίρισμα. Προσπαθούμε να αφαιρέσουμε κλαδιά τα οποία κατευθύνονται στη βάση, στο κέντρο μάλλον του δέντρου, έτσι ώστε να μην έχουμε πρόβλημα σκίασης. Σε μια βέργα η οποία έχει ας πούμε 2 καλές βέργες, 1-2, προτιμούμε να αφήνουμε τη μία. Βέβαια αν δεν έχει το δέντρο θα αφήσουμε και τις 2. Εδώ έχει μια πολύ καλή βέργα. Κόβουμε αυτή και αφήνουμε αυτή εδώ πέρα, η οποία θα κατευθυνθεί στο τέλος σε τελικό στάδιο, δηλαδή θα έρθει αυτή η βέργα και θα δεθεί εδώ πέρα και θα δημιουργήσει αυτή την κλίση. Αλλά αυτό το αφήνουμε στο δέσιμο το οποίο θα ακολουθήσει. Θα το δούμε σε δεύτερο βιντεάκι αυτό. Καθαρίζουμε το εσωτερικό. Πολύ σημαντικό είναι να μην κόβεται αυτή το κλαδί, να κόβεται σύριζα εδώ πέρα. Δεν κερδίζουμε τίποτα. Φροντίζουμε να αφήνουμε αναμονές, όπως είναι αυτές εδώ. Από εδώ, εδώ πέρα μέσα έχει τυφλά μάτια, εδώ πάνω, τα οποία θα ενεργοποιηθούν την ερχόμενη άνοιξη, οπότε θα έχουμε περιθώριο να επιλέξουμε από και φρέσκες βέργες καινούργιες για την επόμενη χρονιά. Δεν κερδίζουμε κάτι δηλαδή κόβοντας το ΣΥΡΙΖΑ. Το αφήνουμε
να έχουμε περιθώρια. Αφήνουμε όσο γίνεται μακριές βέργες για να εκμεταλλευτούμε περισσότερα μάτια. Γιατί το σύστημα εδώ βολεύει, μπορούμε να κατεβάσουμε δηλαδή οποιαδήποτε βέργα. Αυτό εδώ δεν μας προβληματίζει, δεν είναι απαραίτητο να είναι ευθεία. Έχει μάτια τα οποία θα χτυπήσουν την άνοιξη και θα είναι και καρποφόρα. Κοιτάμε να επιλέγουμε βέργες οι οποίες είναι ψημένες, που λέμε, από το καλοκαίρι, δηλαδή που έχουν και όχι κάποιες που είναι πράσινες. Όταν είναι πρασινοπές οι βέργες δεν είναι ψημένες. Είναι βέργες οι οποίες χτυπήσανε, είτε δεν λιαστήκανε καλά. Δηλαδή εδώ πέρα, αν μπορεί να δείξει, αυτή εδώ η βέργα τώρα, εδώ πέρα κάτω είναι πράσινη. Αυτό έχει συμβεί διότι μέσα στο καλοκαίρι εδώ υπήρχε σκίαση. Αυτά εδώ πέρα τα μάτια δεν είναι καλά μάτια, δεν έχουν ακτινίδια. Ό,τι αυτή η βέργα, συγκεκριμένο παράδειγμα, έχει λίγα εδώ πάνω, οι οποίες είναι καφέ. Λίγα μάτια σωστά. Αυτές οι βέργες καλά είναι να απομακρύνονται γιατί δεν αποφελούμαστε τίποτα από αυτές. Αφήνουμε βέβαια αυτές τις αναμονές όπως είπαμε για να έχουμε να επιλέξουμε την επόμενη περίοδο. Και πάλι πηγαίνουμε σύμφωνα με το δέντρο. Υπάρχουν πολύ καλά δέντρα, υπάρχουν μέτρια, υπάρχουν και τα συγκεκριμένα δέντρα εδώ τώρα είναι λίγο ταλαιπωρημένα διότι δεν είναι πολύ γόνιμο το έδαφος, δεν έχει πολύ μεγάλες βέργες να αφήσουμε, οπότε, αλλά αυτό κάνουμε, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό. Για να μετρήσουμε λίγο εδώ τώρα, τι έχουμε αφήσει. Έχουμε αφήσει αυτή εδώ τη βέργα, μία. Αυτή εδώ θα έρθει εδώ, 2, 3. Βέβαια το τελικό θα γίνει, είπαμε, στο δέσιμο. 3. Αυτή που μπορεί να έρθει, αν δούμε ότι δεν έρχεται ή σκιάζει τις άλλες, θα φύγει. Μπορεί να δεθεί εδώ. Αυτή μπορεί να δεθεί εδώ. Αυτή εδώ πρέπει να φύγει. Αυτή μπορεί να δεθεί εδώ. Αυτή και αυτή εδώ. Αυτή θα δεθεί εδώ πέρα. Αυτή εδώ περισσεύει. Αυτή θα δεθεί εδώ πέρα. Αυτή η πλευρά μας είναι σχεδόν έτοιμη. Και αυτό το κλαδί και αυτό πάλι μπορούμε να το κατευθύνουμε στην άλλη πλευρά. Οπότε ξεκινάμε και από εδώ αυτό εδώ. Αυτό το μικρό δεν μας πειράζει, μπορούμε να το κατεβάσουμε εδώ κάτω. Αυτή η βέργα θα δεθεί εδώ. Δημιουργείται, βλέπετε εδώ είναι ένα τόξο. Αυτή θα έρθει εδώ. Εδώ. Εδώ κάτω. Αυτή εδώ. Αυτή εδώ. Μπορούμε να τη φέρουμε. Με προσοχή να μην μας σπάσει. Έχει τελειώσει. Και έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Είμαστε στα πλαίσια.
Από 15 μέχρι και 20 βέργες μπορούμε να αφήσουμε. Εδώ τώρα έχουμε 18 βέργες. Πάλι όμως κατά τη διάρκεια του δεσίματος μπορούμε να κάνουμε και κάποιες τροποποιήσεις. Αν δούμε ότι δεν γυρίζει κάτι μας ενοχλεί ιδιαίτερα, αυτά ας πούμε μπορούμε να φύγει αυτή εδώ πέρα. Τη βλέπω έχει δώσει, να φύγει. Και είμαστε στις 17 βέργες. Αυτό, έχει τελειώσει το κλάδεμα. Οτιδήποτε άλλο θα τα δούμε σε νεότερο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.